Είμαστε έτοιμοι. 1, είμαστε 2, 3. Άρχι μιλιά κι άρχι χρόνια, ψήλι μου δέντρο λιβάνια. Κι άρχι καλός μας χρόνος, εκκλησιά μετάει ο χρόνος. Άρχι που βγήκε ο Χριστός, Άγιος και πνευματικός, στη γη να περπατήσει και να μας καλοκαρδίσει. Άγιος Βασίλης έρχεται και δεν μας καταδέχεται. Από την Κεσαρία συσσάρχω της Ακυρία, σ' αυτό το σπίτι που θα με πέτρα να βγει σηκώνει κλοκή. Πόσα? 1000 χρόνια να ζήσει και να μας καλοκαρδίσει.